Καλησπέρα. Λέγομαι Κωνσταντίνα Κορασόν Αργυράκου. Είμαι υποψήφια διδάκτορα στο Χαροκόπιο Πανεπιστήμιο και η σημερινή εισήγησή μου αφορά τις εμπειρίες των Φιλιππινέζων μεταναστών δεύτερης γενιάς εδώ στην Αθήνα σε ό,τι αφορά την εκπαίδευσή τους και την μεταναστευτική τους ταυτότητα. Η φιλιππινέζικη μετανάστευση είναι ένα παγκόσμιο φαινόμενο που ξεκίνησε από τη δεκαετία του 70 με το καθεστώς του Φερντινάν Μάρκος, όπου οθούσε τους Φιλιππινέζους να βρουν εργασία στο εξωτερικό. Σήμερα λοιπόν έχουμε παγκόσμια 10 εκατομμύρια Φιλιππινέζους μετανάστες, κυρίως γυναίκες, οι οποίοι απασχολούνται στον τομέα της οικιακής βοήθειας, στη φροντίδα παιδιών, ηλικιωμένων και ιδιαίτερα οι άντρες στον τομέα της ναυτιλίας. Οι βασικοί προορισμοί των Φιλιππινέζων μεταναστών είναι η ΗΠΑ, ο Καναδάς, το Ηνωμένο Βασίλειο, το Χονγκ Κονγκ, ο Περσικός κόλπος και εδώ στην Ευρώπη έχουμε την Ιταλία. Η Φιλιππινέζικη μετανάστευση λοιπόν δημιούργησε αυτό που λέμε Φιλιππινέζικη διασπορά. Βασίζεται στα οικονομικά εμβάσματα, η οικονομία τους και όλη τους η αλληλεπίδραση και έχουμε πλέον στη σημερινή εποχή αλλαγή οικογενειακών δομών, τις λεγόμενες διαεθνικές οικογένειες. Καθώς οι πρώτοι μετανάστες εγκαταστάθηκαν επιτυχώς λοιπόν σε όλο τον κόσμο, η επιθυμία για οικογενειακή επανένωση ενίσχυσε περαιτέρω αυτή τη μετακίνηση, δημιουργώντας μια παραδειγματική διασπορά. Στην Ελλάδα οι Φιλιππινέζοι μετανάστες υπάρχουν και δημιούργησαν κοινότητες από τη δεκαετία του 80 και έπειτα. Οπότε η οικογενειακή μετανάστευση είναι κάτι που τους χαρακτηρίζει. Θέλουν την επανένωση μελών οικογένειας και δημιουργούν νέες οικογενειακές μονάδες στην χώρα υποδοχής. Οπότε η δημιουργία μιας διαεθνικής οικογένειας, αυτό που λέμε transnational family, είναι αυτό που συνιστά λοιπόν τα μέλη ζουν σε διαφορετικές χώρες, διατηρώντας στενούς δεσμούς, ιδιαιτέρως μέσω της τεχνολογίας πλέον. Τα παιδιά αυτών των μεταναστών μεγαλώνουν μεταξύ δύο πολιτισμών. Συγκεκριμένα εμείς τα παιδιά αυτά είναι ανάμεσα στην ελληνική κοινωνία αλλά και στην φιλιππινέζικη κληρονομιά τους. Οι προσδοκίες της οικογένειας και η ένταξη στο εκπαιδευτικό σύστημα καθορίζουν την ταυτότητά τους, όπως θα πούμε και παρακάτω. Οι εμπειρίες τους είναι διαμορφωμένες από τη μεταναστευτική ιστορία της οικογένειάς τους και από τις προκλήσεις όμως που αντιμετωπίζουν. Η έννοια της ταυτότητας τώρα τι θα πει? Είναι κάτι πολύπλευρο για τους Φιλιππινέζους μετανάστες δεύτερης γενιάς και αναπτύσσεται μέσα από την αλληλεπίδραση με το ελληνικό εκπαιδευτικό σύστημα, την οικογένειά τους, την κοινότητά τους, αλλά και τα κοινωνικά στερεότυπα και τις εμπειρίες του ρατσισμού. Η Παρένιας, η Wolf και ο Ogbu είναι αυτοί που ανέπτυξαν αυτό το θέμα της ταυτότητας και ιδιαίτερα η έρευνα βασίζεται σε αυτές τις θεωρίες, όπου έχουμε λοιπόν ο Ogbu μιλάει για την αντίθετη ταυτότητα, oppositional identity, που εξηγεί πώς οι μετανάστες δεύτερης γενιάς μπορεί να αναπτύξουν μια ταυτότητα που αμφισβητεί τις κυρίαρχες κοινωνικές δομές λόγω διακρίσεων και πολιτισμού και αποκλεισμού. Οι μετανάστες της δεύτερης γενιάς βιώνουν μια ταυτότητα λοιπόν που ισορροπεί, όπως είπαμε, ανάμεσα σε δύο πολιτισμούς, ίσως και περισσότερους, αναπτύσσουν στρατηγικές προσαρμογής και ενσωμάτωσης, ενώ παράλληλα διατηρούν στοιχεία της φιλιππινέζικης κουλτούρας τους. Ο ρόλος της εκπαίδευσης φαίνεται να είναι κρίσιμος και διαμορφώνει πολλές πτυχές αυτής της ταυτότητας. Σκοπός της έρευνας είναι να εξετάσει τη διαμόρφωση της μεταναστευτικής ταυτότητας των Φιλιππινέζων για δεύτερης γενιάς στην Αθήνα, δίνοντας έμφαση στις εκπαιδευτικές τους εμπειρίες, την κοινωνική τους ένταξη και τις επαγγελματικές προοπτικές. Μέσα από την ανάλυση των προκλήσεων και των στρατηγικών προσαρμογής, έχει ως σκοπό να αναδείξει τους τρόπους με τους οποίους διαμορφώνεται η ταυτότητά τους και το ρόλο που παίζει η οικογένεια, η κοινότητα και φυσικά το σχολείο. Ερευνητικά ερωτήματα είναι τα εξής: πώς επηρεάζει η εκπαίδευση τη διαμόρφωση της ταυτότητας των Φιλιππινέζων δεύτερης γενιάς στην Ελλάδα, ποιος είναι ο ρόλος της οικογένειας και της κοινότητας στη σχολική επίδοση και στην κοινωνική ένταξη των μεταναστών, ποιες είναι οι επαγγελματικές προοπτικές των Φιλιππινέζων δεύτερης γενιάς και πώς διαχειρίζονται αυτό το δίλημμα της μετανάστευσης. Η έρευνά μας είναι ποιοτική, ακολουθώντας το επιστημολογικό παράδειγμα του ερμηνευτισμού.
έχουν ληφθεί συνεντεύξεις, 85 συνεντεύξεις από νέους Φιλιππινέζους 18 έως 35 ετών, που είτε γεννήθηκαν εδώ στην Ελλάδα και μεγάλωσαν εδώ, είτε γεννήθηκαν στις Φιλιππίνες και ήρθαν στην Ελλάδα από μικρή ηλικία. Οι συνεντεύξεις θα αναλυθούν κατά την θεματική ανάλυση. Ξεκινώντας λοιπόν να σας παρουσιάζω την έρευνα, ο ρόλος της εκπαίδευσης λοιπόν φαίνεται να είναι κρίσιμος. Το σχολείο ξέρουμε ότι αποτελεί βασικό χώρο κοινωνικοποίησης και ενσωμάτωσης όλων των παιδιών, άρα και αυτών των μεταναστών δεύτερης γενιάς, των Φιλιππινέζων. Επηρεάζουν την αυτοαντίληψή τους και την πολιτισμική ταυτότητά τους. Η επιτυχία και η αποτυχία που θα βιώσουν αυτά τα παιδιά συνδέεται άμεσα με τις οικογενειακές προσδοκίες αλλά και την κοινωνική αποδοχή. Οι Φιλιππινέζοι μετανάστες δεύτερης γενιάς είτε έχουν φοιτήσει μάλλον σε ελληνικό δημόσιο σχολείο, σε διαπολιτισμικά σχολεία, στο Φιλιππινέζικο σχολείο στο Βύρωνα, το λεγόμενο PSG, αλλά υπάρχουν και αρκετοί οι οποίοι έχουν φοιτήσει σε ιδιωτικά σχολεία ελληνικά ή ξένα με διεθνές πρόγραμμα σπουδών, με την οικονομική βοήθεια των εργοδοτών των γονιών τους. Οπότε οι Φιλιππινέζοι μετανάστες δεύτερης γενιάς γνωρίζουν και την ελληνική γλώσσα σε ένα βασικό επίπεδο τουλάχιστον και κάνουν χρήση αυτή στην καθημερινότητά τους. Γνωρίζουν όμως ταυτόχρονα και την αγγλική γλώσσα, η οποία προέρχεται από τη φιλιππινέζικη κουλτούρα τους και την χρησιμοποιούν για να επικοινωνούν με συγγενείς, με την οικογένεια κτλ. Πολλοί από τους συνεντευξιαζόμενους όμως δεν γνωρίζουν τη μητρική τους γλώσσα, τη μητρική γλώσσα των γονιών τους, τη γνωρίζουν ελάχιστοι, αν την γνωρίζουν σε ένα πολύ βασικό επίπεδο λέξεις, φράσεις, και αυτοί που γνωρίζουν ιδιαίτερα τα Ταγκάλογ είναι αυτοί που έχουν φοιτήσει στο Φιλιππινέζικο σχολείο. Οπότε οι περισσότεροι είναι μεταξύ της ελληνικής και αγγλικής γλώσσας. Αυτή η διγλωσσία ή η πολυγλωσσία φέρνει κάποια εμπόδια. Παρατηρείται μια μέτρια ή χαμηλή σχολική επίδοση, ιδιαίτερα στο γυμνάσιο και στο λύκειο όπου δυσκολεύουν τα μαθήματα και υπάρχει το μάθημα της αρχαίας ελληνικής και άλλα μαθήματα. Βιώνουν αυτό το αίσθημα της αποξένωσης και της απομόνωσης, επειδή ακριβώς δεν μπορούν να συμμετάσχουν τουλάχιστον γλωσσικά μέσα στο σχολείο και βιώνουν αυτό λοιπόν το άγχος και την πίεση. Με αφορμή αυτά λοιπόν, πολλοί νέοι αποφασίζουν να μην συμμετέχουν στις πανελλαδικές εξετάσεις. Οι μαθητές που φοιτούν σε εκπαιδευτικές δομές οι οποίες δεν εξασφαλίζουν το δικαίωμα συμμετοχής στις πανελλαδικές εξετάσεις, όπως είναι το Φιλιππινέζικο σχολείο για παράδειγμα, ή τα ιδιωτικά σχολεία με ξένο πρόγραμμα σπουδών, προετοιμάζονται ήδη από τη μικρή τους ηλικία για να δουν τι θα κάνουν στο μέλλον. Αυτή η προετοιμασία συνοδεύεται συχνά από την αντίληψη ότι ίσως να μην ενταχθούν απόλυτα στο ελληνικό σύστημα και θα πρέπει κάπως να επιβιώσουν, να βρουν μια εργασία κτλ. Είναι μια στρατηγική αντιμετώπισης. Γι' αυτό το λόγο πολλά παιδιά, πολλοί συνεντευξιαζόμενοι, μας απαντούν στις συνεντεύξεις, μας αναφέρουν για το ρατσιστικό βίωμα, για τον ρατσισμό που βιώνουν. Η ασιατική τους εμφάνιση τους κάνουν να ξεχωρίζουν σε ένα ελληνικό δημόσιο σχολείο. Ειδικά οι παλαιότεροι, ας πούμε, της γενιάς του 90, ας πούμε, που είναι πλέον 30 χρονών, κάπου εκεί, κάποτε τα ελληνικά σχολεία δεν ήταν τόσο πολυπολιτισμικά όσο σήμερα. Έτσι η ασιατική τους εμφάνιση τους έκανε να ξεχωρίζουν σε σχέση με άλλες μεταναστευτικές ομάδες, όπως ήταν οι Αλβανοί, οι Βούλγαροι, οι Ρουμάνοι κτλ. Αντίθετα, στο διαπολιτισμικό σχολείο αυτό δεν συνέβαινε, λόγω ακριβώς αυτής της ποικιλομορφίας. Οπότε γι' αυτό το λόγο έχουν μια μειωμένη συμμετοχή στο μάθημα, αλλά απορρίπτουν και το εκπαιδευτικό σύστημα ως αντίδραση μέσω της αποχής τους στη συμμετοχή των πανελλαδικών εξετάσεων. Πολλοί αναφέρουν ότι αντιμετωπίζονται ως αιώνιοι ξένοι παρά την ελληνική τους ανατροφή
Και αυτό που το ενισχύει ακόμα περισσότερο είναι η μη κατοχή της ελληνικής ταυτότητας. Παρότι δηλαδή έχουν φοιτήσει σε ελληνικά σχολεία, έχουν γεννηθεί εδώ στην Ελλάδα, πολλοί δεν διαθέτουν τα νόμιμα χαρτιά και την ελληνική ταυτότητα. Παραμένουν εδώ στη χώρα μας με το διαβατήριό τους. Από την άλλη βέβαια υπάρχει και αυτό το κοινωνικό στερεότυπο ότι ο Φιλιππινέζος είναι συνδεδεμένος με ένα επάγγελμα οικιακού βοηθού, σοφέρ, του ναύτη, με επαγγέλματα χαμηλού κύρους. Αυτό λοιπόν ενισχύει ακόμα περισσότερο αυτό το αίσθημα της αποξένωσης, της απομόνωσης και της διάκρισης. Η οικογένεια τώρα από την άλλη είναι ένας σημαντικός πυρήνας της κοινωνικοποίησης τους. Ενισχύουν την πολιτισμική ταυτότητα αυτών των νέων. Οι Φιλιππινέζοι γενικά χαρακτηρίζονται από μεγάλη συνεκτικότητα και μεγάλη σύνδεση μεταξύ των μελών της οικογένειας. Ενθαρρύνουν συχνά τα παιδιά να διατηρούν αυτή τη φιλιππινέζικη λοιπόν ρίζα που έχουν μέσω παραδοσιακών εορτασμών και θρησκευτικών τελετών, διατήρηση της φιλιππινέζικης γλώσσας στο σπίτι, εάν κάποιος μιλάει, και να συμμετέχουν βέβαια σε εκδηλώσεις που κάνει η κοινότητα. Όμως αυτή η συνεκτικότητα, αυτή η αλληλοϊποστήριξη και αυτή η αλληλεπίδραση, πολλοί νέοι τη βρίσκουν ως κάτι καταπιεστικό, ως κάτι εντός εισαγωγικών τοξικό. Και αυτό λοιπόν οδηγεί σε πολλές αντιδράσεις. Κάποιοι θέλουν να ανταποδώσουν τις θυσίες των γονιών τους. Έτσι μας αποκαλούν συνέχεια την διάθεσή τους να δουλέψουν είτε να σπουδάσουν. Πρέπει να ανταποδώσουν λοιπόν τις θυσίες των γονιών τους. Διότι ακριβώς οι Φιλιππινέζοι μετανάστες όταν ήρθαν εδώ στην Ελλάδα δούλεψαν σε απαιτητικά επαγγέλματα με χαμηλό μισθό και έκαναν ακριβώς αυτή τη θυσία για τα παιδιά τους προκειμένου να σπουδάσουν και να μην έχουν το ίδιο μέλλον με αυτούς. Οπότε τα παιδιά λοιπόν αυτά βιώνουν μια έντονη πίεση να πετύχουν ακαδημαϊκά ως μορφή αυτής της ανταπόδοσης. Κάποιοι άλλοι λοιπόν με αυτή την πίεση της οικογένειας και από αυτές τις προσδοκίες νιώθουν μια χαμηλή αυτοεκτίμηση. Όπως είπαμε, προσπαθούν να αποφύγουν τις πανελλαδικές εξετάσεις λόγω του φόβου της αποτυχίας και επιλέγουν ασφαλή επαγγέλματα χωρίς υψηλές απαιτήσεις. Για παράδειγμα, πολλοί λένε ότι θέλουν να δουλέψουν στον χώρο της εστίασης ή του τουρισμού, γιατί ακριβώς υπάρχει δουλειά και ξέρουν ότι πάντα υπάρχει μια ζήτηση, έτσι. Μερικοί μαθητές λοιπόν ακολουθούν με συνέπεια την πίεση αυτής της οικογένειας και επιδιώκουν υψηλές επιδόσεις. Άλλοι αναπτύσσουν όμως στρατηγικές αντίστασης, αποφυγή των εξετάσεων, αλλαγή διαδρομών, επιλογή τεχνικής εκπαίδευσης αντί του πανεπιστημίου. Η πίεση αυτή επηρεάζει τις ακαδημαϊκές και επαγγελματικές τους επιλογές αργότερα. Αυτό λοιπόν που κάνουν αυτά τα παιδιά είναι να φοιτήσουν είτε σε ιδιωτικά ΙΕΚ και ΣΑΕΚ, σε κάποια κολέγια ιδιωτικά που συνεργάζονται με ξένα πανεπιστήμια ή να πάνε να βρουν κατευθείαν μετά το Λύκειο μια δουλειά για να τους εξασφαλίσει τα προστοζήν και την οικονομική τους ανεξαρτησία. Οι γονείς αυτό, αν και κάποιοι διαφωνούν ή ακόμα και αν συμφωνούν, η γενικότερη συμβουλή των γονιών αυτών είναι να σπουδάσουν κάτι για να έχουν μια οικονομική σταθερότητα, όπως είπαμε, αργότερα και να μην έχουν το ίδιο μέλλον με τους ίδιους. Οπότε λοιπόν οι εκπαιδευτικές επιλογές συχνά καθορίζονται από την επαγγελματική αποκατάσταση στην Ελλάδα ή στο εξωτερικό, τη δυνατότητα στήριξης της οικογένειας οικονομικά βεβαίως και τη διαθεσιμότητα κοινοτικών και οικογενειακών δικτύων για έβριση εργασίας αργότερα. Το ποιο είναι το αποτέλεσμα λοιπόν? Είναι η ανάγκη προσαρμογής σε ένα σύστημα που φαίνεται να μην τους παρέχει πάντα τις ίσες ευκαιρίες και επιλέγουν μια πρακτική εκπαίδευση ώστε να έχουν μια ασφαλή ζωή αργότερα. Οπότε τα παιδιά αυτά φαίνεται να απασχολούνται κυρίως στον τομέα του τουρισμού και της φιλοξενίας.
πολλοί είτε σπουδάζουν είτε δουλεύουν σε ξενοδοχεία, σε εστιατόρια κτλ. Επιλέγουν τις ψηφιακές τέχνες και τα ελεύθερα επαγγέλματα. Επιλέγουν επίσης και την τηλεργασία και υπηρεσίες εξ αποστάσεως. Αυτό λοιπόν είναι κάτι, φαίνεται να είναι κάτι καινούριο, γιατί η τηλεργασία ως νέα επαγγελματική στρατηγική παρέχει αφενός την μετακίνηση, την εύκολη μετακίνηση, χωρίς κάποια δέσμευση. Παρέχει βέβαια, υπάρχουν πολλές επαγγελματικές ευκαιρίες και πέρα από την Ελλάδα. Φαίνεται να συνδυάζουν εύκολα και αυτό που λέμε την εργασία και τα ταξίδια της αναψυχής. Και φαίνεται λοιπόν ότι ανοίγει ο ορίζοντας για να επιλέξουν ανάμεσα σε Ευρώπη, Ελλάδα και Φιλιππίνες. Μια δηλαδή περαιτέρω μετακίνηση. Τίθεται εδώ τώρα το ερώτημα, επειδή ακριβώς είναι πολύ πρόσφατο και χρειάζεται περισσότερη διερεύνηση, αν οι Φιλιππινέζοι μετανάστες δεύτερης γενιάς τείνουν να γίνονται ψηφιακοί νομάδες, αυτό που λέμε digital nomads. Οπότε έχουν ένα βασικό δίλημμα, είναι ανάμεσα σε τρεις βασικές εναλλακτικές. Θα παραμείνουν στην Ελλάδα, θα μετακινηθούν σε άλλη ευρωπαϊκή χώρα, κάποιοι μπορεί να επιλέξουν ίσως να πάνε στις Φιλιππίνες. Υπάρχει λοιπόν αυτό το ερώτημα της μετακίνησης, ανάλογα βέβαια με τα πλεονεκτήματα και τις προκλήσεις που υπάρχουν σε κάθε επιλογή. Το να μείνουν εδώ στην Ελλάδα είναι κάτι εύκολο και ίσως λιγότερο δυσάρεστο, αφού εδώ έχουν δημιουργήσει τη ζωή τους. Η άλλη ευρωπαϊκή χώρα που θα θέλανε να επιλέξουν ίσως προσφέρει περισσότερες επαγγελματικές προοπτικές και φυσικά και καλύτερη ποιότητα ζωής. Επιστροφή στις Φιλιππίνες θα μπορέσουν λοιπόν να κάνουν αυτό που λένε κάτι, να φτιάξουν μια δική τους επιχείρηση. Θα μπορέσουν να προσαρμοστούν στην κουλτούρα τη Φιλιππινέζικη, στην οποία όμως δεν είναι τόσο εκτεθειμένοι. Όσο και να εκτίθενται και να προσπαθούν να κρατήσουν αυτή τη σύνδεση με τη ρίζα τους, δεν είναι εκτεθειμένοι στη Φιλιππινέζικη κουλτούρα. Και ένας παράγοντας τον οποίο πολλοί συνεντευξιαζόμενοι αναφέρουν είναι και το κλίμα, ο καιρός, στον οποίο πολλοί θεωρούν ότι δεν μπορούν να προσαρμοστούν εύκολα. Η περίπτωση λοιπόν του Μη, 23 ετών, λέει ότι γεννήθηκε στην Ελλάδα, φοιτησε στο Φιλιππινέζικο σχολείο στην Αθήνα, ωστόσο στην εφηβεία έφυγε με τον πατέρα του για περισσότερες επαγγελματικές ευκαιρίες. Στις Φιλιππίνες λοιπόν, σπουδάζοντας τουριστικά επαγγέλματα. Σήμερα όμως αναγνωρίζει ότι η οικογένειά του στηρίζεται στους ελληνικούς μισθούς της μητέρας και της αδελφής που έχουν μείνει πίσω. Σκέφτεται την πιθανότητα να επιστρέψει στην Ελλάδα, αλλά προβληματίζεται για την προσαρμογή του. Οπότε ένα δίλημμα που αντιμετωπίζει ο Μη είναι αυτό που λέμε η αίσθηση του ανήκει, που ανήκει πραγματικά. Η Ελλάδα είναι άγνωστη, αλλά όπως μας αναφέρει καταλαβαίνει ότι κυλάει στο αίμα του. Η περίπτωση της Φη, 23 ετών και εκείνη, είναι γεννημένη στην Ελλάδα από Έλληνα πατέρα και Φιλιππινέζα μητέρα. Μετανάστευσε όμως στις Φιλιππίνες στην παιδική της ηλικία, αλλά επέστρεψε στην Ελλάδα ως ενήλικη πριν 3-4 χρόνια. Άφησε στις Φιλιππίνες το γιο της με σκοπό να εργαστεί στην Ελλάδα και αργότερα να τον φέρει εδώ. Παρά την ελληνική της ηθαγένεια, νιώθει πιο κοντά στη φιλιππινέζικη κουλτούρα λόγω και του παιδιού της, αλλά και ακριβώς γιατί ξόδεψε την παιδική και εφηβική της ηλικία εκεί. Οπότε τίθεται ένα άλλο δίλημμα, πού θα είναι το μέλλον της πλέον, αλλά και πού θα είναι το μέλλον του γιού της, ο οποίος γεννήθηκε εκεί. Η φιλιππινέζικη κοινότητα τώρα χαρακτηρίζεται από μεγάλη συνεκτικότητα, όπως είπαμε πριν, και από αλληλοϊποστήριξη. Είναι διακριτή μέσα στην ελληνική κοινωνία. Οι γονείς και οι μεγαλύτεροι της κοινότητας προσφέρουν καθοδήγηση στην υποστήριξη για θέματα εκπαίδευσης και εργασίας. Και υπάρχουν βασικοί φορείς οι οποίοι προσπαθούν αυτή τη δραστηριότητα. Υπάρχουν λοιπόν εκκλησιαστικές οργανώσεις που παρέχουν πνευματική και κοινωνική στήριξη. Υπάρχουν οι πολιτιστικοί σύλλογοι που προσπαθούν να διατηρούν τη γλώσσα μέσα από κάποιες εκδηλώσεις, από κάποιες γιορτές. Υπάρχουν όμως και τα δίκτυα απασχόλησης που βοηθούν τους νέους να βρουν εργασία μέσω οικογενειακών και κοινοτικών
διασυνδέσεων. Αυτό καταλαβαίνουμε λοιπόν ότι έχει μεγάλη επιρροή στα παιδιά αυτά τα νέα που επηρεάζονται από τις εμπειρίες της κοινότητας και προσπαθούν μέσα από αυτή την κοινότητα να βρουν αυτή την ταυτότητα που ψάχνουν, που ανήκουν και εξερευνούν τους παράγοντες τους οποίους την διαμορφώνουν. Ένας σημαντικός μηχανισμός λοιπόν είναι του επαναπροσδιορισμού της ταυτότητας. Σε ένα παγκόσμιο δίκτυο η Φιλιππινέζικη Διασπορά έχει δείξει ότι προσφέρει βοήθεια και αλληλοϊποστήριξη σε όσους θέλουν να εργαστούν και να μετακινηθούν περαιτέρω. Αυτό είναι κάτι το οποίο οι Φιλιππινέζοι μετανάστες δεύτερης γενιάς δεν το παραγνωρίζουν και προσπαθούν να το εκμεταλλευτούν όσο μπορούν και να αξιοποιήσουν αυτή τη Φιλιππινέζικη Διασπορά. Οπότε ισορροπούν ανάμεσα σε μια ελληνική κουλτούρα, σε μια φιλιππινέζικη κουλτούρα, ίσως κάποιοι προσπαθούν να ισορροπήσουν και σε μια τρίτη κουλτούρα. Η ελληνική κουλτούρα τους παρέχει το περιβάλλον της εργασίας τους, το σχολικό περιβάλλον βεβαίως και οι φίλοι και τα κοινωνικά δίκτυα. Η φιλιππινέζικη κουλτούρα, απ' την άλλη, εκφράζεται μέσα από την εκκλησία και τις θρησκευτικές συναθρήσεις, από τη φιλιππινέζικη κοινότητα και βέβαια από τους γονείς. Πολλοί λοιπόν αναφέρουν στο τέλος ότι αισθάνονται ότι δεν ανήκουν πλήρως ούτε στην Ελλάδα ούτε στις Φιλιππίνες και νιώθουν μια ανάγκη εξισορρόπησης αυτών των στοιχείων. Ο ρόλος της τεχνολογίας φυσικά είναι πάρα πολύ κρίσιμος και πολύ σημαντικός, καθώς οι Φιλιππινέζοι μετανάστες δεύτερης γενιάς χρησιμοποιούν ιδιαίτερα τα κοινωνικά δίκτυα για να επικοινωνήσουν μεταξύ τους, με τους φίλους τους, με τους συγγενείς, αλλά και με τους συγγενείς στις Φιλιππίνες. Ταυτόχρονα ενημερώνονται και έχουν ερεθίσματα και από τον τρόπο ζωής στον δυτικό κόσμο. Αυτό που χρησιμοποιούν ιδιαίτερα είναι το Facebook και το Viber, το YouTube και το TikTok και το Instagram. Οι νέοι Φιλιππινέζοι στην Ελλάδα λοιπόν φαίνεται να αναπτύσσουν αυτό που είπαμε, την υβριδική ταυτότητα, και αυτό που εμπλουτίζεται λοιπόν μέσα σε αυτό είναι και τα ερεθίσματα που παίρνουν μέσα από τα social media, ο σύγχρονος τρόπος ζωής που επιδεικνύουν σε Ευρώπη αλλά και Αμερική, τα οποία αυτά ερεθίσματα ενισχύουν την επιθυμία είτε για περαιτέρω μετανάστευση, αλλά είτε και για καλύτερη ποιότητα ζωής. Συνοψίζοντας λοιπόν και βλέποντας όλα τα παραπάνω, η ελληνική κοινωνία και το ελληνικό κράτος τι μπορεί να κάνει απέναντι σε αυτά τα παιδιά. Φυσικά χρειαζόμαστε μια πολυπολιτισμική εκπαίδευση που να ενσωματώνει την μεταναστευτική εμπειρία μέσα σε αυτά τα σχολικά προγράμματα, να έχουμε εκπαιδευτικούς με μια πολιτισμική ευαισθησία, είτε μέσα από επιμόρφωση, από εμπειρίες κτλ. Και να αντιμετωπίσουμε αυτά τα στερεότυπα. Χρειαζόμαστε όμως και μια υποστήριξη είτε ψυχολογική είτε συναισθηματική, που θα μπορούσαν αυτά τα παιδιά να έχουν μια πρόσβαση σε κάποια ψυχολογική υπηρεσία ή αντίστοιχα από την φιλιππινέζικη κοινότητα να υπάρχει μια καλύτερη υποστήριξη. Μπορούμε όμως και μια προώθηση αυτής της πολιτισμικής ποικιλομορφίας, δηλαδή θα θέλαμε να υπάρχει μια διοργάνωση πολιτισμικών εκδηλώσεων και δράσεων που προάγουν αυτή τη γνωριμία και το σεβασμό προς τη φιλιππινέζικη κουλτούρα και να καταπολεμήσουμε έτσι αυτά τα ρατσιστικά βιώματα, ίσως μέσα από κάποιες εκστρατείες είτε φεστιβάλ κτλ. Από την άλλη έχουμε και προτείνουμε για την επαγγελματική τους ένταξη έναν σωστότερο επαγγελματικό προσανατολισμό που να ενημερώνουν αυτά τα παιδιά για το τι μπορούν να κάνουν μέσα σε αυτή την ελληνική κοινωνία αλλά και στο εξωτερικό και να έχουν μια ουσιαστική σύνδεση με την αγορά εργασίας. Συνοψίζοντας και κλείνοντας την σημερινή εισήγηση, η εκπαίδευση αυτών των παιδιών και το σχολικό περιβάλλον φαίνεται να παίζει σημαντικό ρόλο στη διαμόρφωση της ταυτότητάς τους.
Παρά τις προσπάθειες ένταξης, τα γλωσσικά εμπόδια, οι ρατσιστικές συμπεριφορές και η έλλειψη πολιτισμικής εκπροσώπησης επηρεάζουν αρνητικά αυτήν τους την εμπειρία. Αυτά τα παιδιά λοιπόν βιώνουν και αναπτύσσουν μια υβριδική ταυτότητα, η οποία είναι δυναμική, είναι προσαρμόσιμη και ευέλικτη ανάλογα στα περιβάλλοντα στα οποία δραστηριοποιούνται. Ο ρόλος της οικογένειας και της κοινότητας είναι καθοριστικός για αυτήν την υβριδική ταυτότητα, καθώς προσπαθούν να διατηρήσουν τη φιλιππινέζικη κληρονομιά. Η ακαδημαϊκή τους επιτυχία ή αποτυχία και η κοινωνική τους άνοδος εξαρτάται από αυτήν την αυτοαντίληψη του ότι έχω να ανταποδώσω τις θυσίες των γονιών μου, οι οποίοι ήταν μετανάστες στην Ελλάδα. Οπότε επιλέγοντας σωστές στρατηγικές θα μπορέσω εγώ αυτό να το ανταποδώσω στους γονείς μου. Οι εκπαιδευτικές διαδρομές αυτές είπαμε ότι είναι τα ΙΕΚ, τα κολέγια, αλλά ακόμα και η τηλεεργασία. Το δίλημμα λοιπόν αυτό που αναπτύσσεται είναι αν θα παραμείνουν στην Ελλάδα, αν θα μεταναστεύσουν περαιτέρω στην Ευρώπη ή αν θα επιστρέψουν στις Φιλιππίνες. Η τεχνολογία φαίνεται να έχει σημαντικό ρόλο, όπως είπαμε, καθότι επιλέγουν την τηλεεργασία και μέσω της τεχνολογίας υπάρχει μια περισσότερη σύνδεση και αλληλοϊποστήριξη μέσω της φιλιππινέζικης διασποράς. Η σημασία της κοινότητας και των δικτύων στήριξης προσφέρουν ένα κοινωνικό κεφάλαιο, επαγγελματική καθοδήγηση και συναισθηματική υποστήριξη. Ωστόσο, κάποιοι επιλέγουν να απομακρυνθούν λόγω της ασφικτικής συνεκτικότητας αυτής της κοινότητας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την προσοχή σας και τον χρόνο σας.